Εγώ θα αναφερθώ σε δραστηριότητες που εφαρμόζουμε στην Ξάνθη και συγκεκριμένα στο Εργαστήριο Μορφολογίας Ρυθμολογίας του Τμήματος Αρχιτεκτών Μηχανικών του Δημοκρατίου, που αφορά ουσιαστικά αυτή την καινοτόμο μέθοδο, που δεν είναι πλέον καινοτόμος, διότι ήδη εφαρμόζεται κατά κόρον, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς θεωρώ ότι ήμασταν ένα από τα πρώτα ιδρύματα και μέχρι στιγμής έχουμε ένα αρχείο γύρω στα 60 μνημεία στην Ελλάδα, στην Τουρκία και στην Αίγυπτο, ψηφοποιημένα στα πλαίσια διακρατικών προγραμμάτων αλλά και στα πλαίσια ερευνητικών συνεργασιών με το Υπουργείο Πολιτισμού και κυρίως με τοπικές εφορίες αρχαιοτήτων, όπου στα πλαίσια, όπως είπα, ερευνητικών προγραμμάτων μπορούμε με αρκετά χαμηλό κόστος να συνδράμουμε στην τεκμηρίωση είτε ανασκαφών είτε μνημείων τα οποία ακόμα στέκουν, αλλά για τα οποία δεν έχουμε μια πλήρη αποτύπωση και γενικότερα μία, εκτός από τη φωτογραφική τους δηλαδή κάλυψη, δεν έχουμε άλλα στοιχεία. Και πριν προχωρήσω λιγάκι νομίζω έχει ήδη αναπτυχθεί αρκετά αυτή η τεχνολογία, οπότε δεν θα σας κουράσω με το τι είναι. Απλώς θα πω το εξής, ίσως για όσους δεν έχει γίνει κατανοητό. Μέχρι σήμερα η μέθοδο που χρησιμοποιούμε ακόμα είναι η μέθοδος την οποία ο Γκασπάρ Μόνς εφήρμοσε επιστημονικά εφήρμοσε από το 18ο αιώνα για το πώς απεικονίζουμε ένα αντικείμενο. Το οποίο σημαίνει, ο Γκασπάρ Μόνς τι έκανε βασικά, οριστικοποίησε επιστημονικά τι είναι η κάτοψη, πώς από την κάτοψη περνάμε στην όψη, πώς περνάμε στην τομή και ούτω καθεξής. Όλες οι τρισδιάστατες απεικονίσεις, τις οποίες θα έχετε δει ως τώρα, οι virtual reality απεικονίσεις, ουσιαστικά ξεκινούν από την πρωτογενή τεκμηρίωση, που είναι ουσιαστικά η κάτοψη, η τομή και η όψη, και τα πολλαπλάσια τους, εν πάση περιπτώσει, στο πληθυντικό όλα αυτά, και τα παίρνει κάποιος αρχιτέκτονας και δημιουργεί το τρισδιάστατο μοντέλο. Αυτή είναι η διαδικασία με την οποία δουλεύουμε τους τελευταίους 2 αιώνες. Είτε με το χέρι, είτε με μολύβι, είτε τον τελευταίο καιρό με τους υπολογιστές. Η είσοδος όμως της τεχνολογίας των τρισδιάστατων ψηφιοποιητών στην ζωή μας κατά κάποιο τρόπο άλλαξε άρδιν αυτή τη διαδικασία. Και πώς την άλλαξε? Αυτή τη στιγμή προχωράμε πλέον πρώτα από το μοντέλο, δηλαδή από την τρισδιάστατη τεκμηρίωση του αντικειμένου, το οποίο μας ενδιαφέρει, και από το μοντέλο αυτό πλέον κόβουμε τις κατόψεις μας, δηλαδή κόβουμε οριζόντιες τομές που είναι οι κατόψεις σε όποιο σημείο μας ενδιαφέρει, μπορούμε να κόψουμε και κατά 1 χιλιοστό, ανά 1 χιλιοστό, ή τις εξωτερικές τομές, οι οποίες είναι οι όψεις του αντικειμένου, ή εσωτερικές τομές, οι οποίες είναι οι κανονικές τομές. Η συνεργασία μου με το Σταύρο τον Μπαίνο, τον οποίο ευχαριστώ για άλλη μια φορά και για την πρόσκληση, ξεκίνησε για 3 θέατρα. Το πρώτο ήταν το θέατρο στα Γήτανα, το δεύτερο ήταν το θέατρο στην αρχαία Θάσο, στην πόλη της Θάσου, και το τρίτο ήταν στα Άβδυρα, στο θέατρο των Αβύρων, το οποίο μια ιδέα πήρατε πιο μπροστά από την παρουσίαση του κυρίου Τσόκα. Αυτό το οποίο ουσιαστικά κάνει ο τρισδιάστατος ψηφιοποιητής είναι αυτό το οποίο εσείς κάνετε βγάζοντας μια φωτοτυπία στο γραφείο σας, που βγάζετε ένα ακριβές αντίγραφο από το πρωτότυπο το οποίο έχετε, μόνο που αυτό είναι σε 2 διαστάσεις. Ο ψηφιοποιητής αυτό που κάνει είναι να σας το βγάλει σε 3 διαστάσεις, δηλαδή στο χώρο. Αυτή τη στιγμή, αν είχαμε το μηχάνημα εδώ και το βάζαμε να δουλέψει, θα μας αποτύπωνε όλους, θα μας άρωνε όλους με όλη τη λεπτομέρεια κτλ. Άρα ουσιαστικά είναι ένα αντίγραφο σε 3 διαστάσεις. Αυτό πραγματοποιείται μέσω ηχοβολιστικών κυμάτων, τα οποία αντανακλούνται στο κάθε αντικείμενο με διαφορετικά συστήματα, τα οποία είναι τεχνολογία και δεν θα μιλήσω για να προχωρήσω, και καταγράφονται
Και σήμερα η τεχνολογία έχει φτάσει σε ένα σημείο το οποίο στο 1 δευτερόλεπτο στέλνει 1 εκατομμύριο σημεία. Χ/Z. Αυτά τα σημεία χτυπάνε σε οποιαδήποτε επιφάνεια με αποτέλεσμα να καταγράφονται και να έχουμε το ψηφιακό μοντέλο. Προφανώς ο αριθμός είναι πολύ μεγάλος, με αποτέλεσμα το software να είναι πολύ πιο προχωρημένο, ενώ το hardware, δηλαδή οι υπολογιστές μας, η μνήμη την οποία χρειάζονται και όλα αυτά, να μην μπορούμε να ανταποκριθούμε, να μην μπορούμε να το δουλέψουμε δηλαδή, και τα στοιχεία αυτά να είναι τόσο βαριά, πλην όμως φανταστείτε για τις επόμενες γενιές το πόσο χρήσιμο θα είναι αυτή η τεκμηρίωση όταν κάποια μνημεία δεν θα υπάρχουν πια. Και δεν πάμε μακριά. Ας δούμε τις καταστροφές οι οποίες γίνονται αυτή τη στιγμή στη Συρία και γενικά στο χώρο αυτό, όπου από τις φωτογραφίες τις οποίες είχαν ήδη κάποιοι, είτε περιηγητές είτε οτιδήποτε άλλο, προσπαθούμε να κατασκευάσουμε τα τρισδιάστατα μοντέλα από αυτά που καταστράφηκαν. Υπάρχει στο ίντερνετ, αν θα μπείτε, το Mosul Project, που είναι ένα project για τη Μοσούλη, προκειμένου να γίνει μία αποκατάσταση ψηφιακή τρισδιάστατη όλων των καταστροφών τις οποίες επέφεραν στην περίοδο αυτή με την καταστροφή των αγαλμάτων. Είχα πάρα πολλά τέτοια να σας δείξω, αλλά είχα ένα πρόβλημα με το σκληρό μου τελευταία στιγμή και αναγκάστηκα να τροποποιήσω την παρουσίαση και να την κάνω και πιο σύντομη για τις ανάγκες. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση μπορώ να σας τα παρουσιάσω. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο που αφορά αυτή την τεκμηρίωση είναι ότι πλέον είναι αντικειμενική και δεν είναι υποκειμενική. Όπως είπε και ο καθηγητής ο κύριος Θέμελης, το ημερολόγιο του αρχαιολόγου πρέπει να έχει κάποια στοιχεία και όχι μια προσωπική, ας το πούμε, βιογραφική, όχι βιογραφικά στοιχεία. Ομοίως η αποτύπωση είτε του αρχαιολόγου, είτε του αρχιτέκτονα, είτε του σχεδιαστού ή οποιοδήποτε άλλο, είναι, όπως και να το κάνουμε, υποκειμενική. Ανάλογα με τις γνώσεις του, τις ιστορικές γνώσεις εννοώ, ανάλογα με το τι βλέπει, μπορεί και απεικονίζει. Μπορεί κάποιος να μην ξέρει, παραδείγματος χάρη, την ένταση, όπως ήταν όταν οι πρώτοι ήρθαν να αποτυπώσουν τον Παρθενώνα το 17ο αιώνα, οι κολόνες ήταν ίσιες, δεν υπήρχε η ένταση, διότι δεν είχαν διαβάσει Βιτρούβιο να ξέρουν ότι κάτι γίνεται. Οι επόμενοι όμως από το 18ο αιώνα και μετά αρχίσαν να το απεικονίζουν πιο σωστό. Αυτό συμβαίνει σε καθημερινή βάση σε μια ανασκαφή, όπου ανάλογα με την αναγνώριση που μπορεί να κάνεις στο αντικείμενο το οποίο βλέπεις, αντίστοιχα θα το αποδώσεις. Εδώ πλέον έχουμε όμως μια αντικειμενική τεκμηρίωση, διότι το μηχάνημα θα στείλει εκατομμύρια σημεία και από εκεί και πέρα έγκυται σε σένα, τον μελετητή, να μπορέσεις να τα καταλάβεις περί τίνος πρόκειται. Και το οποίο όμως αυτή η τεκμηρίωση, αν φανταστούμε τι παρακαταθήκη θα είναι για τις επόμενες γενιές, που μπορεί να ξέρουν και κάτι περισσότερο από εμάς, προφανώς είναι πάρα πολύ πολύτιμη. Αντί δηλαδή να ψάχνουμε μια παλιά φωτογραφία από το Άγιο Όρος για να καταλάβουμε αν αυτός είναι ο πύργος ή όχι, και να αναφερόμαστε στις απεικονίσεις που έκανε ο Ρώσος ο μοναχός, και να γίνεται όλο το συνέδριο πάνω στη αν αυτός είναι ο πύργος ή οτιδήποτε άλλο, αλλά ο μοναχός αυτά που απεικόνιζε ήταν και τα γαϊδουράκια, ήταν και οι καλόγεροι, ήταν και τα λαχανικά που είχαν. Άρα προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, άλλο μια αντικειμενική και άλλο μια υποκειμενική αποτύπωση. Αυτά εν ολίγης. Αυτά που ουσιαστικά ήθελα να πω είναι τα βασικά, ότι αλλάζει η μέθοδος της τεκμηρίωσης. Περνάμε πρώτα, δηλαδή αντιστρέφεται, επαναλαμβάνω τα δύο πράγματα που είναι βασικά σε αυτή την παρουσίαση. Αντιστρέφεται η μέθοδος της τεκμηρίωσης. Μιλάμε πλέον από το μοντέλο στα σχέδια. Από την τρισδιάστατη ψηφιακή απεικόνιση περνάμε πλέον στα σχέδια. Και κατά δεύτερο λόγο, αυτό που πρέπει να σας μείνει ουσιαστικά είναι ότι πρόκειται για μια αντικειμενική τεκμηρίωση. Πάμε να δούμε λοιπόν στα γείτανα τι έγινε. Τα γείτανα μόλις είχε γίνει η ανασκαφή, ουσιαστικά ήταν φρέσκο το έδαφος, σε μερικά σημεία ήταν κόκκινο, και με 14 στάσεις
το όργανο δηλαδή που βλέπετε εδώ πέρα σε 14 σημεία, επί εδάφους πάντα. Μπορέσαμε και κάναμε μια ολοκληρωμένη τεκμηρίωση. Σκανάραμε περίπου γύρω στα 700 εκατομμύρια σημεία, όλο δηλαδή αυτό. Ακόμα και οι χλώοι που βλέπετε, ακόμα και τα φύλλα, οτιδήποτε άλλο θέλεις δεν θέλεις, θα καταγραφούν. Και το άλλο το σημαντικό είναι ότι επειδή αυτά είναι χύψη Z σημεία στο χώρο, είναι εύκολο κάτι που δεν σου χρειάζεται να το αφαιρέσεις, να το σβήσεις. Μπορείς δηλαδή ένα δέντρο το οποίο είναι απάνω στην ανασκαφή και με μια αεροφωτογραφία δεν θα μπορούσες ποτέ να το πάρεις, αυτή τη στιγμή το επιλέγεις και το σβήνεις. Αυτές είναι κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες βλέπουμε τη μέθοδο με την οποία καταγράφονται αυτά και σας τις βάζω αυτές τις φωτογραφίες για να δείτε το μέγεθος της ακρίβειας. Μιλάμε δηλαδή για 3 δεκαδικά στοιχεία και αυτή τη μέθοδο μπορεί να την προκαθορίσεις εσύ ανάλογα με τις ανάγκες σου. Δηλαδή αν έχεις έναν ανάγλυφο μπορεί να περιορίσεις το σκανάρισμα μόνο στο ανάγλυφο αυτό και η μέγιστη ακρίβεια που τα σύγχρονα σήμερα μηχανήματα μπορεί να δώσουν είναι περίπου 1,5 χιλιοστό σε απόσταση 10 μέτρων. Δηλαδή σε 10 μέτρα από εδώ περίπου μέχρι το πυροσβεστικό κρουνό εγώ μπορώ να τεκμηριώσω με 1,5 χιλιοστό ακρίβεια. Αυτό από μία στάση. Αν αυτό εγώ το πάρω από διαφορετικές στάσεις, προφανώς από κάθε στάση διαιρείται η ακρίβεια, άρα ουσιαστικά μιλάμε για την απόλυτη εντός εισαγωγικών ακρίβεια. Όλα τα δεδομένα της τεκμηρίωσης μπορεί να τα έχεις, να τα τυπώσεις και να βλέπεις ποια είναι. Δηλαδή εδώ όπως βλέπουμε παραδείγματος χάρη εδώ όπως βλέπουμε παραδείγματος χάρη είναι όλα κάτω από το 0,0, έτσι, το οποίο σημαίνει ότι είναι μια πολύ καλή τεκμηρίωση. Και αυτό είναι ένα πρώτο αποτέλεσμα από αυτά που είδατε, από τις 14 στάσεις, τις οποίες είδατε πριν. Και αυτό είναι το θέατρο, το οποίο το βλέπετε αυτή τη στιγμή σαν μια αεροφωτογραφία, αλλά ουσιαστικά δεν είναι αεροφωτογραφία. Όλα αυτά έχουν βγει από το έδαφος. Αυτό που ξέχασα να σας πω, ότι αυτό που βλέπετε εδώ είναι η τεκμηρίωση του οποιοδήποτε αντικειμένου και στη συγκεκριμένη περίπτωση του θεάτρου, μόνο με τις ακτίνες λέιζερ. Όταν ολοκληρωθεί αυτή η τεκμηρίωση, το ίδιο το μηχάνημα ή και εσείς αν έχετε φωτογραφίες από το χώρο, μπορείτε να τις επιθέσετε απάνω στις ακτίνες λέιζερ, στα σημεία λέιζερ τα οποία έχετε πάρει και αυτό να είναι έγχρωμο. Σημαίνει δηλαδή ότι έχετε και την έγχρωμη τεκμηρίωση. Αυτό λοιπόν είναι με τις ακτίνες λέιζερ, ενώ αυτό είναι με επικάθεση των φωτογραφιών, άρα μας δίνει μια πολύ πιο ρεαλιστική εικόνα του αντικειμένου το οποίο καταγράφω. Αυτό το βλέπετε λιγάκι αχνό, πλην όμως είναι κάποια gigabyte η τελική φωτογραφία η οποία έχει βγει, πολύ υψηλής ανάλυσης και σας λέω είναι θέμα πλέον του hardware το οποίο έχουμε να ανταποκριθεί στις δυνατότητες αυτές ή όχι. Και προφανώς όπως σας είπα πριν, άρα καταλήγουμε το πρώτο μας προϊόν, το πρώτο παράγον από αυτή τη διαδικασία είναι το τρισδιάστατο ψηφιακό μοντέλο και από εκεί και πέρα μπορώ να κόψω σε όποιο σημείο θέλω. Δηλαδή σαν να έχω ένα αντικείμενο μπροστά μου, σαν να έχω μια φρατζόλα ψωμί για να το πω έτσι λίγα και να κόβω είτε κάθετα είτε διαγώνια είτε οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, άρα βλέπουμε μία όψη που είναι κομμένο μπροστά ακριβώς από τη σκηνή, το θέατρο, και βλέπουμε τις τομές, την κεντρική τομή, την αντίστοιχη. Επίτηδες αφήσαμε αυτό το δέντρο, το οποίο ήταν σημείο αναφοράς, το οποίο και αυτό είναι μετρημένο, δηλαδή και αυτό είναι υποκλίμακα. Και πάμε στη Θάσο, όπου ήταν το δεύτερο project που κάναμε με το διάζωμα. Και εδώ βλέπουμε πάλι την ψηφιακή κάτωψη με την ίδια διαδικασία, γι' αυτό δεν θα την επαναλάβω. Βλέπουμε λοιπόν όλη τη λεπτομέρεια. Η Θάσος είναι ένα ταλαιπωρημένο θέατρο. Αυτές είναι οι τελευταίες επεμβάσεις οι μεταλλικές οι οποίες έγιναν και η οποία δεν είναι και τόσο ότι το καλύτερο είναι πάση περιπτώσει, κυρίως γιατί έχει χαθεί η καμπυλότητα του θεάτρου.
Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ο κύριος Καραδέδος, δεν ξέρω αν είναι εδώ, θα μπορεί να πει και περισσότερα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εμείς με το μηχάνημα είχαμε δυνατότητα, επειδή έλειπαν οι σανίδες απάνω από τις οποίες κάθονται οι θεατές, εμείς είχαμε τη δυνατότητα να περάσουμε και μέσα από την μεταλλική κατασκευή και να σαρώσουμε το έδαφος. Άρα μπορούσαμε δηλαδή να αποκαταστήσουμε όλο το φυσικό ανάγλυφο του εδάφους, καθώς και τις κερκίδες κτλ. Εδώ, παραδείγματος χάρη, ήταν ένας γερανός ο οποίος φτάνει μέχρι εδώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Όπως βλέπετε, τον κόψαμε κυρίως για τις ανάγκες της απεικόνησης εδώ πέρα, μια που δεν χρειάζεται, απλώς αφήσαμε το ίχνος του κάτω για να ξέρουμε τι είναι. Και εδώ είναι όλο το υπόλοιπο ανάγλυφο, το οποίο είναι κάτω από τη σκηνή. Αντίστοιχη τομή από την άλλη πλευρά, με τον αναλυματικό τοίχο. Αυτός είναι όλος ο αναλυματικός τοίχος που είναι πολύ σημαντικός και γίνονται αυτή τη στιγμή αποκαταστάσεις. Ταυτόχρονα μας ζητήσανε να κάνουμε και την τεκμηρίωση του ανασκαφικού σκάματος που είναι εδώ. Αυτό βλέπετε είναι το αντίβορο από το γερανό, που επίσης το αφήσαμε, ενώ εδώ είναι η σκηνή. Και μια τομή την οποία κάναμε πάχους 2 χιλιοστών, έτσι, διότι όπως σας είπα είναι ένα μοντέλο, μπορούμε να κόψουμε οτιδήποτε θέλουμε, αλλά αυτή είναι μια τομή των 2 χιλιοστών. Και πάμε στο αρχαίο θέατρο στα Άβδυρα, όπου μια γεύση ήδη πήρατε από τον κύριο Τσόκα. Εδώ κάναμε, επειδή είναι μια πολύ μπερδεμένη ιστορία εδώ και ουσιαστικά δεν υπάρχει τίποτα, δεν έχει κατάλοιπο από θέατρο, ουσιαστικά το μόνο το οποίο υπάρχει είναι το ανάγλυφο, που είναι 1 κιλό, και υποθέτουμε ότι στο χώρο αυτό, δηλαδή προφανώς όλο το υλικό έχει απομακρυνθεί. Και βλέπουμε εδώ πέρα το γενικό το τοπογραφικό του θεάτρου. Αυτά τα οποία βλέπετε είναι οι στάσεις με το όργανο. Επειδή υπήρχε πολλή βλάστηση, αναγκαστήκαμε να πάρουμε πάρα πολλές στάσεις, 22 στάσεις. Άρα εδώ είναι 563 εκατομμύρια σημεία χύψης Z, βγήκε αυτό το μοντέλο. Το βλέπουμε στη μορφή της απεικόνησης, την οποία σας έδειξα πριν. Εδώ θεωρείται ότι είναι το κύλο. Αυτές είναι ανασκαφές που είχε κάνει ο Λαζαρίδης παλιά, ο πρώτος ανασκαφέας. Αυτές είναι οι ανασκαφές που τεκμηριώσαμε, που τις προχωρεί σήμερα η κυρία Χατζηπροκοπίου. Πάση περιπτώσει δεν είναι τόσο έτσι φανταχτερό θέατρο εντός εισαγωγικών, όπως τα άλλα δύο τα οποία σας έδειξα. Άλλη μια απεικόνηση, αλλά είναι αξονομετρικό, ας το πούμε αυτό, σαν να είμαστε ψηλά και να το βλέπουμε μπροστά. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα μιας planar view, όπως λέγεται, δηλαδή ενός αναπτύγματος όλου του χώρου του θεάτρου. Εδώ είναι οι ανασκαφές που ήταν πριν, εδώ είναι η κύρια ανασκαφή, την οποία σκοπό ήταν να βρεθεί η ορχήστρα. Εδώ αυτά που βλέπετε τα μόβ είναι οι στάσεις από το όργανο, και εδώ είναι οι ανασκαφές που γίνονται σήμερα, που σας έδειξα στο προηγούμενο σχέδιο. Και αυτή είναι πάλι μία τομή, μία κατατομή θα λέγαμε, στο κέντρο του θεάτρου. Έχουμε τη δυνατότητα λοιπόν, σύμφωνα με όλα αυτά τα δεδομένα, να τεκμηριωθούν με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Όπως βλέπετε, όταν πάντα είναι σε χιλιοστά, όταν το μηχάνημα μας δίνει ότι εδώ έχει κόκκινο, κίτρινο και πράσινο. Όταν είναι πράσινο σημαίνει ότι είναι απόλυτη τεκμηρίωση, απόλυτη δηλαδή σύμπτωση των στάσεων. Και στο τέλος, αυτό το οποίο, όλο αυτό το υλικό, εκτός δηλαδή από τη χρησιμότητά του ως τεκμηρίωση για επιστημονικούς σκοπούς, ίσως είναι και ένα υλικό, μια σημαντική πλευρά αυτού του υλικού είναι ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για τη διάχυση της γνώσης που έχουμε στο ευρύτερο κοινό για το κάθε μνημείο. Και όλο αυτό το υλικό μπορούμε να κάνουμε ένα βίντεο, σαν να τραβάμε βίντεο όμως χωρίς ταινία, χωρίς τίποτα, ένα ψηφιακό βίντεο, όλο αυτό το υλικό, το οποίο θα σας το δείξουμε. Κάναμε ένα βίντεο για τα γείτανα και έχουμε και κάτι που δεν το ξέρει και ο Σταύρος, έχουμε έτοιμο και το βίντεο για το θέατρο της Θάσου, μόνο που το ίντερνετ εδώ πέρα δεν δουλεύει και δεν μπορώ να σας το δείξω. Μπορώ όμως να το κάνουμε, να σας το δείξω. Αυτό είναι από τα εκατομμύρια σημεία τα οποία σας έδειξα που τεκμηριώθηκε. Την ημέρα εκείνη είχε βρέξει
και βλέπουμε και το νερό, τεκμηριώνουμε τα πάντα την ώρα που γίνεται. Είναι δηλαδή μια κάψουλα του χρόνου τη στιγμή την οποία συμβαίνει. Δεν σ' αρέσει? Ναι, ουσιαστικά αυτά είναι ανεβασμένα όλα στο ίντερνετ και στο site που έχουμε στο Δημοκρίτιο, 3D Digital Representation, 3D Digital Monuments Representation, αλλά και στο YouTube. Όποιος γράψει το όνομά μου μπορεί να μπει, καθώς και άλλα μνημεία τα οποία έχουμε κάνει στην Τουρκία, στην Αίγυπτο κτλ. Αυτό τώρα εδώ, αν το παγώσουμε, δεν είναι μια φωτογραφία ούτε από ελικόπτερο. Καταλάβατε, είναι από το μοντέλο το οποίο σας έδειξα με τα laser scanner επί εδάφους. Και σημαντικό είναι ένα άλλο θέμα, παραδείγματος χάρη, το Υπουργείο Πολιτισμού. Υπάρχει μια διεύθυνση ψηφιακού αρχείου κτλ. Πλην όμως το μόνο που περιέχει είναι ψηφοποίηση φωτογραφιών. Καταλάβατε. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο νομίζω θα πρέπει άμεσα να αναπτυχθεί, τουλάχιστον για να τεκμηριώσουμε. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.